Ένα οικογενειακό μάζεμα. Ο Λάζαρος, ένας οικογενειακός φίλος και ένας 9χρονος που βαριόταν αφόρητα, όπως κάθε παιδί στην ηλικία του σε τέτοιες καταστάσεις, σε μαζέματα, σπίτια, φύοι, όλοι μαζί για αυτά. Εγώ, σε αυτή την περίπτωση, είναι τρεις. Θα ξεκινήσουμε όταν ο Λάζαρος κάποια στιγμή με ρωτάει άμα με ενδιέφερε να πάμε σε ένα αγώνα μπάσκετ. Μπάσκετ δεν ήταν, ήξερα τι ήταν, δεν είχα δει ποτέ, δεν είχα παίξει ποτέ. Ήξερα ότι υπήρχαν δύο καλάθια, δύο παίζανε με τα χέρια και ούτω καθεξής, αλλά ποτέ δεν είχα την τύχη, γιατί αν θυμάστε τότε, στο σπίτι μας και σε κάθε μέση ελληνική οικογένεια, στην δεκαετία του 70, το σπορ που κυριαρχούσε ήταν το ποδόσφαιρο, το μπάσκετ ήταν το άθλημα για λίγους. Έτσι λοιπόν, για να ήταν ευκαιρία για μένα να δραπετεύσω από αυτή τη βαρεμάρα που σας είπα. Άρα λοιπόν, με πολύ χαρά τον ακολούθησα. Θα πηγαίναμε να δούμε το παιχνίδι Ιωνικός Νικαίας Ολυμπιακός. Και στην πορεία προς τον αγώνα, προς το γήπεδο, μου είπε μάλιστα ότι, ξέρεις, πριν το παιχνίδι υπάρχει ένας αγώνας μίνι. Δηλαδή, παιδιά, στην ηλικία μου, οι ίδιες ομάδες, Ιωνικός Νικαίας Ολυμπιακός, οπότε έτσι θα έχει ενδιαφέρον. Φτάνουμε λοιπόν στο γήπεδο του μικρό γυμναστήριο της Νίκαιας, στον Πλάτωνα, και με τον Μπένο μαγεύτηκα από τη μυρωδιά του παρκέ. Από τον ήχο της μπάλας που χτύπαγε στο παρκέ. Από το στρίγκλισμα που κάνει, όσοι ξέρετε, όσοι έχετε δει, έχετε βρεθεί σε γήπεδο μπάσκετ, τα παπούτσια πάνω στο παρκέ. Την ατμόσφαιρα, ήταν τόσο κοντά. Όλο αυτό πράγμα, και ειδικά όταν είδα και τους συνομήλικους μου να παίζουν, ήθελα έτσι να πετάξω τα ρούχα μου, να μπω μέσα, να παίξω μαζί τους. Εκεί αμέσως ένιωσα ότι αυτός ο κόσμος θα γινόταν το πάθος μου. Θα δέσετε λοιπόν την έκπληξη των δικών μου την επόμενη μέρα, όταν τους ανακοίνωσε ότι θέλω να ασχοληθώ με τον μπάσκετ σαν χόμπι, όταν αρκετά χρόνια αργότερα, και μάλλον συγκεκριμένα τον Αύγουστο του 1989, σταμάτησα τις σπουδές μου, διέκοψα τις σπουδές μου για να γυρίσω στην Αμερική, για να γυρίσω πίσω στην Ελλάδα και να ασχοληθώ σοβαρά πια με αυτό το πάθος, με τον μπάσκετ. 22 χρόνια αργότερα έγινα προπονητής. Το χόμπι μου το έκανα επάγγελμα. Υπάρχουν, πιστεύω, δύο βασικοί πυλώνες για να χαρακτηρίσουμε, που χαρακτηρίζουν τον προπονητή. Είναι η αγωνιστική του φιλοσοφία και είναι ο χαρακτήρας του και η προσωπικότητά του. Εγώ έχω ένα πριν και ένα μετά, το οποίο μου άλλαξε ουσιαστικά και με βελτίωσε και σαν επαγγελματία και σαν άνθρωπο. Ξεκινώντας και σχετικά σε μικρή ηλικία σαν πρώτος προπονητής, ήθελα να χτίσω μια αυτοάμυνα γύρω μου, τέτοια ώστε να μην δώσω δικαίωμα σε κανένα να με αμφισβητήσει, ενώ για τους άμεσους συνεργάτες, τους παίχτες μου. Έτσι λοιπόν, στο κομμάτι το αγωνιστικό, ξεκάθαρες οι αρχές μου, οι κατευθύνσεις για τους παίχτες, σωστή φιλοσοφία στην άμυνα, στην επίθεση, με τα δικά μου τα στάνταρ όμως, έτσι. Και αυτό το πράγμα δεν υπήρχε να το αμφισβητήσει κανένας. Μα κανένας, ούτε η βοηθή μου, ούτε οι παίχτες μου. Αυτό είναι που θα κάνετε, αυτό θα κάνουμε. Άρα λοιπόν, συγκεντρωθείτε σε αυτό το πράγμα. Και δεν ακούγα τίποτα. Και στο κομμάτι της συμπεριφοράς, το λειτουργικό, το ίδιο. Δεν σήκω να μίγα στο σπαθί μου. Ό,τι έλεγα εγώ ήταν νόμος και τελείωσε. Αυτό λοιπόν άλλαξε όταν είχα την τύχη και την ευκαιρία να βγω από την Ελλάδα, να φύγω από την Ελλάδα. Πρώτο σταθμό την Αγία Πετρούπολη, στη Ρωσία. Όπου ήταν μια απόφαση πάρα πολύ σημαντική, γιατί πήγαμε σαν οικογένεια και θα παίξει ρόλο και θα σας το αναφέρω για ποιο λόγο αργότερα. Πήγαμε τη γυναίκα με την Κατερίνα, τα δύο παιδιά, την Κωνσταντίνα και τον Αλέξανδρο. Πήραμε μια απόφαση πάρα πολύ σημαντική, γιατί δεν σκέφτηκα, σας το λέω τώρα μετά αυτό, δεν σκέφτηκα ότι θα αποτύχω. Δεν σκέφτηκα ότι. Δηλαδή, πήραμε την οικογένεια ουσιαστικά και πάμε για να πετύχουμε. Και πετύχαμε, βέβαια. Αλλά δεν μπήκε ποτέ από το μυαλό μου τότε ότι. Πού παραπάνω την οικογένεια, κάτσε να πάω να δω τι θα γίνει και όλα αυτά. Και αυτό έχει ρόλο σε αυτό που θα σας πω όσον αφορά το μετά, που αρχίζει και μπαίνει το μετά. Δηλαδή, η προσαρμοστικότητα. Εκεί λοιπόν είδα ότι υπάρχει μια άλλη κουλτούρα, μια άλλη ιδιοσυγκρασία και θα έπρεπε στις αρχές μου. Που ποτέ, όπως ξεκίνησα και που έχω και θα έχω μέχρι να πεθάνω, να μην τις βέβαια καταπατήσω ή να τις αλλάξω, απλά να προσθέσω πράγματα, να προσαρμοστώ σε καινούριες καταστάσεις. Ένας καινούριος κόσμος. Γιατί αυτό το απαιτούσε η συνθήκη. Εκεί, άλλο πρωτάθλημα, άλλη νοοτροπία, γιατί πια δεν είσαι στη χώρα σου, είσαι σε μια άλλη χώρα. Και ήθελα να πετύχω.
πέτυχα. Πάμε στην Ισπανία, μετά στη Βαλένθια, στον Μπιλμπάο. Τα τελευταία χρόνια που ζω ούτως ή άλλως εκεί και δουλεύω. Εκεί πρόσθεσα άλλα πράγματα. Ήμουν ένας αυστηρός προπονητής. Είχα απόλυτο έλεγχο στο παιχνίδι. Εκεί στην Ισπανία, λοιπόν, αναγνώρισα όποιο πολύ ότι μπορείς να ενισχύσεις την ελευθερία του παίχτη, τη δημιουργία του παίχτη. Είναι πάρα πολύ σημαντικό. Είναι ωραίο να έχεις τις αρχές σου, να είναι απειθαρχημένο, αλλά να προσθέσεις και άλλα χρώματα, να προσθέσεις και άλλα πράγματα που είναι σημαντικά. Εκεί, λοιπόν, προσαρμόστηκα, μάλλον έβαλα και άλλες επιρροές μέσα, σαν επαγγελματίας και σαν άνθρωπος πάλι το ίδιο πράγμα. Έτσι, λοιπόν, αυτά τα δύο πράγματα είναι πάρα πολύ σημαντικά και έχουν καθορίσει την καριέρα μου, η προσαρμοστικότητα, που πολλές φορές για κάποιους θεωρείται και αδυναμία. Ή πιστεύουν, ας πούμε, ότι αλλάζεις αρχές σου ή καταρρίφεις αρχές σου για να... και δεν έχεις μια σταθερή, να το πω έτσι, άποψη και γνώμη ή σταθερές αρχές για αυτό που κάνεις. Ο προπονητής είναι ο φυσικός ηγέτης. Είναι κάτι σαν το σκηνοθέτη. Μόνο, και το λέω έτσι για το σκηνοθέτη, γιατί δεν είναι στην πρώτη γραμμή. Οι πρωταγωνιστές είναι οι παίχτες. Αλλά είναι αυτός που θα πρέπει να δώσει όραμα, να εμπνεύσει τους ανθρώπους που είναι δίπλα του. Είναι πολύ δημιουργικό το μπάσκετ. Και αυτό το όραμα πρέπει να το δώσει έτσι, με τέτοιο τρόπο που οι παίχτες να το πιστέψουν. Να έρθουν μαζί σου, να πιστέψουν στις ιδέες, να πιστέψουν στις αρχές σου. Εγώ μέχρι στιγμής στην καριέρα μου δεν έχω κοουτσάρει ομάδες όπου μπορούμε να πούμε να ξεκινήσουν μια σεζόν σαν τα απόλυτα φαβορί ή μέσα από τα φαβορί για να κερδίσουν τίτλους. Αλλά δουλέψαμε με αυτή την οτροπία. Κάθε μέρα. Και δουλεύουμε κάθε μέρα. Ότι δεν έχουμε ταβάνι. Τους ξεχυλώνω τους παίχτες. Ξεχυλώνω τους συνεργάτες. Να πω έτσι μια έκφραση λίγο δεν είναι και πιο ωραία, αλλά θέλω να φτάσουν στα όρια τους. Ώστε όταν φτάσουμε ένα παιχνίδι, το χάσουμε. Οκ, θα δώσουμε το χέρι, συνεχίζουμε. Συνεχίζουμε. Αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό να δεις όραμα. Και αυτό το έχω κάνει σε όλες τις ομάδες. Έχουμε καταφέρει πράγματα να πλησιάσουμε, να φτάσουμε το στόχο και ακόμα να τον πλησιάσουμε. Και είναι πάρα πολύ σημαντικό. Γιατί πολλές φορές παθαίνουμε μία ψύχωση αν δεν φτάσουμε το στόχο. Όχι. Θα είμαστε κοντά και ξέρουμε, μαθαίνουμε και θα μάθουμε τι μας λείπει ακόμα για να το πετύχουμε αυτό το στόχο, θα πρέπει να το δούμε θετικά και ακόμα και μία αποτυχία. Δηλαδή όταν δεν έρθει αυτό το αποτέλεσμα που περιμένεις. Μετά είναι το κομμάτι της αισιοδοξίας. Είμαι φύση αισιόδοξος και θέλω να έχω ανθρώπους αισιόδοξους δίπλα μου, θετικούς. Δεν μπορώ τους γκρινιάριδες, τη μιζέρια, τους μίζερους, τους κλαψιάριδες που ζουν με τις δικαιολογίες. Έρχεται μια αποτυχία, έρχεται μια ήττα, πολύ ψύχρεμα. Θα προσπαθήσουμε να τη χρησιμοποιήσουμε σαν θετικό. Δηλαδή την επόμενη μέρα θα έχουμε βγάλει τα συμπεράσματά μας, έτσι, και θα συνεχίσουμε τη δουλειά, την προσπάθεια, θα διορθώσουμε τα λάθη μας και θα πάμε μπροστά. Είναι πάρα πολύ σημαντικό για να φτάσω στο πιο για μένα που στηρίζεται όλο αυτό το οικοδόμημα που είναι εμπιστοσύνη. Αν έχετε ακούσει το Pygmalion Effect, λέει ότι όταν πιστεύουμε στους ανθρώπους ότι μπορούν να πετύχουν κάτι σπουδαίο, έχουν καλύτερη απόδοση. Όταν ένας leader δει θετικά όλη την κατάσταση του group, ότι μπορεί να λειτουργήσει θετικά μέσα σε ένα group, τότε αυτό είναι μια βοήθεια για τους παίχτες. Είναι το πιο σημαντικό για τους παίχτες, για τα στελέχη, για τους συνεργάτες. Εκεί, λοιπόν, όταν την πρώτη φορά που θα κάτσω στο τραπέζι για μια καινούργια συνεργασία, το οικονομικό δεν είναι ο μοναδικός, πρέπει να το πω, το μόνο που με απασχολεί. Είναι σημαντικό, αλλά θέλω να ξέρω και τις συνθήκες. Θέλω να καταλάβω αυτόν που έχω απέναντί μου, ότι είχε ένα όραμα. Και αυτό το όραμα θέλω να μου το μεταφέρει. Και εγώ να του πω τις ιδέες μου, να του αρέσουν οι ιδέες μου, να βρούμε μια χημεία μεταξύ μας, γιατί έτσι θα μου κάνει να νιώσω εμπιστοσύνη, θα μου δώσει την εμπιστοσύνη ότι εγώ θα ηγηθώ αυτής της προσπάθειας. Να κάνουμε αυτό το ταξίδι, να φτάσουμε στους στόχους μας κοντά, να τους κατακτήσουμε κοντά. Αυτό λοιπόν αυτόματα, να νιώσω αυτή την εμπιστοσύνη, αυτό μεταφέρει στους συνεργάτες μου. Οι συνεργάτες μου ξέρουν ότι έχουν κάποιον δίπλα τους που θα ηγηθεί μια προσπάθεια με απόλυτη εμπιστοσύνη. Αυτό περνάει στους παίχτες, αυτό είναι μεταδοτικό. Και αυτοί έχουν μια αλυσίδα. Και αυτή η αλυσίδα είναι πάρα πολύ δυνατή. Και πιστέψτε με αυτή την αλυσίδα μπορεί να μην το φτάσει σε ένα χρόνο το στόχο ή σε κάποιους μήνες, ανάλογα τι στόχους βάζεις, αλλά κάποια στιγμή θα δικαιωθείς. Και εγώ έχω δικαιωθεί με αυτό, όταν έχω βρεθεί σε τέτοιες καταστάσεις. Έχω δικαιωθεί στον Μπιλμπάο, όταν πήρα μια ομάδα που ήταν πρώτη-τελευταία έτοιμη να πέσει και φτάσαμε τελικό την επόμενη χρονιά, στο πιο δύσκολο πρωτάθλημα της Ευρώπης. Που δεν πιστεύαμε, δεν το πιστεύαμε. Ζούσαμε κάθε μέρα, κάθε λεπτό, κάθε προπόνηση.
Δεν είχαμε βάλει πάλι να δούμε κάποια πράγματα, ότι μπορούμε, δεν μπορούμε και όλα αυτά. Γιατί είχαμε δέσει αυτές τις βάσεις για να κάνουμε αυτό που πιστέψαμε όλοι μαζί με την εμπιστοσύνη. Πάμε στους παίχτες. Θα πρέπει να γίνει έτσι μια επιλογή παιχτών. Στην αρχή, λοιπόν, αν πάω στο πριν, δεν ήθελα να μπλέξουμε ιστορίες. Δηλαδή, δεν ήθελα παιδιά προβληματικά, παιδιά που δεν ξέρω κι εγώ έχουν ένα κακό background, αλλά με ταλέντο, έτσι, γι' αυτό, με αυτή την έννοια το λέω. Ήθελα να παίρνω παιδιά, καλά παιδιά, άσχετα να μην ήταν και καλύτεροι παίχτες, αλλά να είχα το σε κεφάλι μου ήσυχο. Δεν ήθελα ιστορίες και μπλεξίματα. Βέβαια, πολύ γρήγορα κατάλαβα ότι δεν μπορεί να φτάσει ψηλά αυτό. Ένα κομμάτι είναι αυτό. Μετά, όταν έγινε αυτό που σας είπα, ότι βγήκα στο εξωτερικό, άρχισα να ζω άλλες καταστάσεις, να γίνομαι πιο ευέλικτος, να προσαρμόζομαι σε καταστάσεις, αναγνώρισα και εγώ ίδιος και με την εμπειρία βέβαια, ότι για να φτάσω ψηλά ή ψηλότερα, θα είναι σημαντικός και ο ρόλος αυτού του παίχτη, να το πούμε έτσι, του προβληματικού. Έτσι λοιπόν, φανταστείτε ότι έχετε δύο πίνακες. Ένα λευκό και ένα πίνακα γεμάτο χρώματα. Διάφορα χρώματα, έντονα χρώματα, απαλά χρώματα. Έτσι, το λευκό τον πίνακα θα κάτσεις, δεν θα σου κάνει, ένας λευκός πίνακας είναι. Δεν μπορεί να κάτσεις, δεν έχει λόγο να τον δεις παραπάνω από ένα δευτερόλεπτο. Ο άλλος θα ψάξει να βρει κάποια πράγματα, τι θέλει να πει, τι είναι και όλα αυτά. Έτσι είναι και μια ομάδα, έτσι φτιάχνω μάλλον και μια ομάδα και εγώ. Λένε, όχι λένε, είναι, το μπάσκετ είναι το άθλημα των έξυπνων. Πρέπει να είναι έξυπνος ο άλλος για να παίξει μπάσκετ. Και είναι αλήθεια αυτό, γιατί έχει πάρα πολλά πράγματα. Είναι ένα βιβλίο χωρίς τελευταία σελίδα. Πάντα ανακαλύπτεις πράγματα. Έτσι. Μετά χρειάζεσαι, κατά τη γνώμη μου, όχι κατά τη γνώμη μου, έτσι πως το κάνω ουσιαστικά, έτσι προσπαθώ, χρειάζεσαι αυτούς συνειδητοποιημένους που ξέρουν ότι είναι του 5, θα παίζουν πάντα του 5, αλλά είναι συνειδητοποιημένοι και ξέρουν τι πρέπει να κάνουν, ποιος είναι ο ρόλος τους. Εντάξει. Χρειάζεσαι αυτό το ταλέντο, το leader μάλλον. Αυτός ο leader, που είναι μια κατάσταση που θα πρέπει να διαχειριστείς πάρα πολύ έξυπνα. Εντάξει, υπάρχουν θετικοί leaders, υπάρχουν leaders οι οποίοι ξέρουν ότι είναι leaders, αλλά έχουν αρνητική άβρα. Αλλά ας μείνουμε στο θετικό κομμάτι, το θετικό leader, είναι σημαντικό να έχεις, σίγουρα θα έχεις περισσότερη επαφή μαζί του, θα έχει μια ιδιαίτερη μεταχείριση, μια ειδική μεταχείριση, αλλά χωρίς να προσβάλλει τους κανόνες της ομάδας και τις αρχές. Είναι κάτι μεταξύ του προπονητή και του leader, να το πω έτσι, εγώ έτσι το κάνω. Και το άλλο είναι ο ιδιώτης. Τώρα, ιδιώτης, για να μην χρησιμοποιήσω άλλο χαρακτηρισμό, όπως ξέρετε, σε ξένες γλώσσες, το idiot, στα αγγλικά, idiot, έτσι, στα γαλλικά, idiota, στα ισπανικά, ξέρουμε τι σημαίνει. Και ξέρουμε βέβαια και τη ρίζα της, έτσι. Από την αρχαία Αθήνα, αυτός που δεν ήθελε να ασχοληθεί με τα κοινά, οι υπόλοιποι τον φωνάζαν ιδιώτη, ο ιδιώτης. Βέβαια, για τους ξένους αυτοί που χρησιμοποιούν αυτή τη λέξη, να μην πω την άλλη, ή τέλος πάντων και τι σημαίνει και τι θέλω να πω. Είναι για μένα πολύ σημαντικό να έχω ένα τέτοιο παίχτη, όπου θα του δώσεις δύο πράγματα να κάνει και θα τα κάνει μέχρι θανάτου. Μην του δώσεις τρία. Μην τον βάλεις στη διαδικασία να σκεφτεί, να προβληματιστεί τώρα πώς και αυτή. Θα του πεις, αγόρι μου, τρέχεις και πηδάς. Και είναι ο πιο ευτυχισμένος άνθρωπος στον κόσμο. Πιστέψτε με, αυτό ο ρόλος είναι πάρα πολύ σημαντικός. Έχεις έναν, πώς να τους πούμε, αυτούς καμικάζι, ας πούμε. Αλλά μην του δώσεις τρία πράγματα. Μετά θα έχεις πρόβλημα. Υπάρχει ο ποδητηριάκιας. Ο ποδητηριάκιας. Ένας παίχτης που το γνωρίζετε όλοι είναι ο Βασίλης ο Κικίλιας. Όταν ήμασταν στην ΑΕΚ, την καλή την ΑΕΚ που παίρναμε τα πρωταθλήματα και ήταν ο βασικός, ο ηγέτης μέσα στα ποδητήρια. Και είχε ένα μέσο όρο πόσο έπαιζε, δεν ήταν ούτε μεγάλο σκόρερ, ούτε είχε ένα τεράστιο ταλέντο. Αλλά ήταν η ψυχή των αποδυτηρίων. Και σας αναφέρω το όνομα, επειδή το ξέρουμε όλοι. Και είναι σημαντικός ο ρόλος. Πολύ σημαντικός ο ρόλος αυτός. Λοιπόν, όλο αυτό το κομμάτι, επειδή είναι το κομμάτι των σχέσεων, ή με των σχέσεων, είναι πάρα πολύ σημαντικό να φτιάξει αυτό το μείγμα, αυτό το puzzle. Όπου μαζί όλοι, με την εμπιστοσύνη που σας είπα πριν, θα προσπαθήσουμε να φτάσουμε τους στόχους μας. Υπάρχουν βέβαια ωραία όλα αυτά. Έχουμε ξεκινήσει, δουλεύουμε πολύ ωραία στην προετοιμασία. Πάνε όλα καλά, έρχεται κάποια στιγμή κρίση, που είναι λογικό. Υπάρχουν δύο ειδών κρίσης. Η αγωνιστική κρίση, οι συνεχόμενες ήττες, κάτι δεν πάει καλά αγωνιστικά, και η κρίση βέβαια των σχέσεων μέσα στην ομάδα. Είτε παίχτη προπονητή, παίχτων μεταξύ τους και ούτω καθεξής. Το κομμάτι το αγωνιστικό πρέπει πρώτα απ' όλα να αναγνωρίσει το πρόβλημα κατευθείαν. Είναι πάρα πολύ, το πιο σημαντικό είναι αυτό, να ξεκινήσεις από εκεί. Να μην μπερδευτείς, να στοχεύσεις κατευθείαν ποιο είναι το πρόβλημα, να δεις, να το αναγνωρίσεις. Και μετά
άμα είναι αγωνιστικό το πρόβλημα, η ομιλία να τονώσει το ηθικό κάποιου είναι λίγο δεν βοηθάει τόσο πολύ. Στην πράξη, ουσιαστικά πρέπει να πάει στο γήπεδο. Αυτό που χρησιμοποιούμε εμείς, αλλάζουμε τον τρόπο της προπόνησης. Έτσι, πιο πολύ παιχνίδι, τους πάμε για bowling, παίζουν ποδόσφαιρο. Να τους βγάλουμε λίγο από το μυαλό όλο αυτό το που τους έχει πήξει, αυτό το πράγμα ότι δεν μπορούμε πια. Χάνουμε συνέχεια, έχουμε πρόβλημα, έχουμε χάσει την αυτοπεποίθησή μας. Έτσι, κάνουμε κάποια βίντεο, χρησιμοποιούμε ουσιαστικά, αλλάζουμε το στυλ της προπόνησης, που είναι πάρα πολύ σημαντικό. Ουσιαστικά μέσα στο γήπεδο το προσπερνάς αυτό. Παρά με τα λόγια μόνο. Δηλαδή ότι είσαι ο καλύτερος και εγώ σε πιστεύω και έλα, πάμε και όλα αυτά. Το άλλο βέβαια είναι για μένα, το έχω πολύ ξεκάθαρο, έχω υπομονή. Εάν θέλει να είναι στο σύνολο της ομάδας καλός, κανένα πρόβλημα, αν όχι, έχει φύγει κατευθείαν. Έτσι, ποτέ, και δεν υπάρχει ποτέ να αφήσω κάποιον να πάει πάνω από την ομάδα, να περάσει την ομάδα. Άρα λοιπόν, στη μια διαχείριση κρίσης τη διαχειριζόμαστε έτσι, σε μια ομάδα μπάσκετ. Υπάρχει το άλλο το κομμάτι της εφορίας, που είναι και αυτό πάρα πολύ επικίνδυνο. Έχει τύχει πολλές φορές να έχουμε 10 νίκες σερί, οι οποίες σε παραμυθιάζουν και λίγο, γιατί κάπου αυτό που λέμε το κομμάτι της τύχης, που είναι πολύ σημαντικό στο μπάσκετ, έχεις βάλει ένα από τη σέντρα, έχει πάει να σου βάλει ένας αντίπαλος καλάθι και γλιστράει και χάνει και κερδίζει το παιχνίδι και νομίζει ότι είσαι ο καλύτερος του κόσμου. Και είναι δύσκολο να το μαζέψεις, ειδικά με τους παίχτες. Έτσι. Εκεί είναι πάρα πολύ σημαντικό να δεις τι ομάδα έχεις. Πόσο έξυπνη είναι η ομάδα γενικά, λέω τώρα πια. Αυτό είναι κάνεις ένα. Δημιουργείς μια τεχνητή κρίση. Αλλά θέλει λιγάκι προσοχή, γιατί ξαναλέω, άμα ο μέσος όρος είναι πιο υψηλός, θα το καταλάβουν, άρα δεν θα έχει αντίκτυπο. Δείχνεις κάποια πράγματα από το παρελθόν που έχεις κάνει λάθος, μήπως σε ακουμπήσει και να τους έχεις συνέχεια alert. Και χρησιμοποιούμε και κάποια trick στην προπόνηση, ουσιαστικά χωρίς να αλλάξουμε τη φιλοσοφία μας, τους κινούμε την προσοχή, ώστε να ξαναέρθουν πάλι, γιατί είχαν πάει πια, δεν σκεφτόντουσαν, παίζανε αυτόματα. Πηγαίνανε, πετάγανε. Και νομίζω ότι θα πετάμε πάντα, αλλά αυτό είναι επικίνδυνο. Δεν μπορεί να πας έτσι. Κάποια στιγμή θα σταματήσει και μπορεί. Εγώ θέλω να αποφεύγω τις κάθετες πτώσεις. Δηλαδή να μένεις, να πέφτεις λίγο, αλλά να μένεις πια σε μια πορεία. Άρα αυτά τα τρίκ λειτουργούν πάρα πολύ. Πάρα πολύ. Είναι σημαντικά γιατί νομίζουν ότι κάνουν κάτι καινούργιο, αλλά ουσιαστικά είναι αυτό το ίδιο, χωρίς να αλλάξει τη φιλοσοφία σου. Ακολουθείς το ίδιο πράγμα στη φιλοσοφία του παιχνιδιού. Αλλά του κεντρίζεις λίγο το ενδιαφέρον σε αυτό το πράγμα. Ξέρετε, το πάθος μου. Μάλλον έκανα τη δουλειά μου, το πάθος μου την έκανα δουλειά. Πάρα πολύ σημαντικό, όποιος έχει αυτή τη δυνατότητα. Ποτέ δεν το πίστευα από μικρός ότι θα μπορούσε να γίνει αυτό το πράγμα. Ποτέ δεν είχα. Δεν ξέρω. Αυτό έγινε στην πορεία. Έχω μάθει πάρα πολλά και χρωστάω πάρα πολύ σε αυτό το άθλημα το οποίο ανήκω. Λένε ότι αν δουλεύεις σκληρά σε κάτι που δεν σε ενδιαφέρει, τότε αυτό ονομάζεται στρες. Αν δουλεύεις σκληρά σε κάτι που αγαπάς, αυτό λέγεται πάθος. Έτσι λοιπόν. Λέω ότι έχω κάνει πάθος, γιατί πίστευα από την αρχή. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ.